Βρισκόμαστε στον τέταρτο όροφο της πολυκατοικίας του ζωγράφου και θα δούμε ένα τριάρι 60 τετραγωνικών με σαλόνι, κουζίνα, 2 υπνοδωμάτια και μπάνιο. Μπαίνουμε κατευθείαν στο σαλόνι. Κουζίνα στον ίδιο χώρο, ελεύθερη, σε χρώματα Wenger Rovere, νεροχύτη από γρανίτ, θερμομεκτικές μπαταρίες, ψηφίδα στον καθρέφτη της κουζίνας, πρίζες για μικροσυσκευές, αυτόματος απορροφητήρας, τα ντουλάπια έχουν φρένο για ήσυχο κλείσιμο, θηροτηλεόραση, αυτόνομη θέρμανση η οποία θα δουλέψει με φυσικό αέριο, πάνελ σώματα. Και αν προχωρήσουμε στο μπάνιο μας, το οποίο είναι σε χρώματα Wenger Rovere, γρανιτοπλακάκια με ψηφίδα πραγματική, μπανιέρα μαντεμένια της Porsche γαλλική. Αυτό είναι το έπιπλο μπάνιο μας με ένα καθρέφτη, περιμετρικά του η ψηφίδα μας. Το σώμα είναι πέτσετο κρεμάστρα, αξεσουάρ μπάνιο αλφαπιότητος, τελικά φυσικός φωτισμός. Περάσουμε στο πρώτο υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι γύρω στα 14 τετραγωνικά, κοιτάει στον ακάλυπτο, με ηλεκτρικό ρολό συσκότησης. Αυτή είναι η τουλάπα μας με εξωτερική συρταριέρα και θέση για TV. Θα πάμε στο δεύτερο υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι προς όψεως και αυτό με τουλάπα με εξωτερική συρταριέρα και θέση για TV. Θα δούμε και την πόρτα μας. Wenger με ίνοξ και βγαίνουμε στο μπαλκόνι. Είμαστε στον τέταρτο όροφο, είναι πρώτο ρετυρέ. Η βεράντα εδώ είναι πιο πλατιά, είναι γύρω στο 2,40 επί 8. Εδώ είναι το σαλόνι μας. Από εδώ είναι το παράθυρο και η πόρτα της κουζίνας, ένα μικρό βεραντάκι. Είμαστε στον τέταρτο όροφο. Το συγκεκριμένο σπίτι είναι 60 τετραγωνικά, επαναλαμβάνω, τριάρι.